Και γεια σας παιδιά, όποιοι δεν με ξέρετε είμαι η Λάνα και σήμερα θα παίξουμε αυτό το παιχνίδι. Είναι στο Roblox και τώρα τελείωσε ο χρόνος και τώρα πάμε να το παίξουμε. Πρώτα θα δούμε αυτές, λοιπόν. Εγώ δεν βάζω αστέρια για να κερδίσω, αλλά εγώ τώρα δεν έπαιξα γιατί μόλις μπήκα και τώρα παίζουν οι άλλες. Και γι' αυτό θα σας κλείσω μέχρι να τελειώσουν, θα σας ανοίξω πάλι, ok? Και παιδιά, γι' αυτό τώρα ξεκινάμε. Δεν ξέρω, 40 δευτερόλεπτα τώρα. Και τώρα σε 5, 4, 3, 2, 1, ξεκινάμε. Λοιπόν, μας βγάζει πρώτα έτσι και πρέπει να το βρούμε μόνοι μας που είναι αυτό, για να γίνουμε σαν κανονικοί άνθρωποι. Και μόλις τώρα το βλέπω που είναι και εσείς το βλέπετε. Οπότε το βάζουμε. Τέλος πάντων, πήγαμε. Έτσι αυτό ήταν. Οπότε παραξέχοντας. Λοιπόν λέει σπούκι. Πρέπει να δούμε σπούκι. Πάρα πολύ σπούκι. Τι να βάλω? Ποιο είναι πάρα πολύ σπούκι? Λέω να βάλω... Ναι, το είδατε όλοι. Νόμιζα ότι δεν θέλω τα πάνω εκείνα. Και μετά θα πάμε να τα βάψουμε. Πάμε να τα βάψουμε. Τώρα το βγαίνω. Πάμε να τα βάψουμε. Τι κόλλησε? Τι είδα? Ναι. Ναι. Αυτά δεν μπορεί να το κάνω με Roblox. Σπούκι. Θα το κάνω μοβ. Yes. Μαύρο. Καλύτερα μαύρο. Λοιπόν, αφού τα κάναμε μαύρα, πάμε να βάλουμε έτσι. Δεν θέλω να βάλω έτσι. Ναι. Θα να βάλουμε από αυτά τα σπούκι. Αυτό τι είναι? Δεν κατάλαβα. Θα βάλω αυτό. Είναι ωραίο. Και ναι. Πάμε να βάλουμε και ρούχα. Και πάμε να βάλουμε τα ρούχα. Ναι. Δεν ξέρω αν φωνάξω τόσο δυνατά γιατί σε εσάς δεν ξέρω πώς ακούγεται. Δεν κατάλαβα. Πού είναι τα ρούχα των κοριτσιών? Περπατάω εδώ και ώρες και μας έχουν μείνει 122 δευτερόλεπτα και εγώ δεν έχω διαλέξει ρούχα. Να τα βρήκα. Επιτέλους τα βρήκα ρε φίλοι. Πραγματικά έκανα τόση ώρα να το βρω. Αλήθεια λέω παιδιά. Αλήθεια. Λοιπόν, πάμε να βάλουμε dress. Θα βάλουμε αυτό. Τελικά θα βάλω αυτό. Είναι ωραίο αυτό. Και τι έχω αυτό? Πράγμα. Πώς μπορούμε να βάλουμε? Δεν είναι χορευτικό. Όχι. Δεν πειράζει. Μετά θα το κάνω. Και παιδιά τώρα πρέπει να διαλέξω μπλούζα. Και έχω βρει αυτή. Όμως και αυτή. Οπότε θα βάλω. Πιο πολύ μου αρέσει αυτή. Οπότε θα βάλω αυτή. Δεν μπορώ να βρω. Άρα φίλε. Αυτό λέω. Αυτό. Παιδιά αυτή η ζώνη που την έβαλα τώρα. Πού έκανα έτσι να τη βγάλω? Δεν μπορώ με αυτή τη ζώνη. Που την έβαλα. Θα κλάψω. Παιδιά. Θα αφήσω να το φτιάξουμε ολόκληρο και μετά θα βρούμε. Βασικά. Όχι. Θα τα ψάξω όλα και τα έχω ήδη ψάξει όλα. Αυτό το έχουμε δει και... Να! Το βρήκα παιδιά!
Και για άλλη έγινε λίγο σπούκι. Λίγο. Αλλά εδώ έλεγε σπούκι, όχι τέτοιο παραλία. Sea beach. Εντάξει, δεν λέω αυτό το beach. Να, και αυτή. Γιατί έβαλε αυτό. Δεν κατάλαβα. Beach δεν είπα τη βρυσιά, είπα τη θάλασσα ολόκληρη. Όσοι δεν ξέρουν τι είναι το sea, είναι παιδιά, είναι λοιπόν, είναι το sea, είναι μόνο η θάλασσα. Το beach είναι όλος ο χώρος της θάλασσας. Ναι, για να μην κερδίσουν. Δεν λέω ότι θα κερδίσω, ότι δεν θα κερδίσω, τώρα θα κερδίσω, θα είμαι πρώτη. Απλά δεν βάζω κανένα. Για να είναι πιο εύκολο να νικήσω. Τι είναι αυτό. Παιδιά, τουλάχιστον αυτή έκανε σπούκι, όμως και για παραλία. Τώρα τι είναι αυτό. Ναι παιδιά, γιατί έβαλε σπούκι. Το βλέπετε σε αυτό το δώσ' τώρα έφυγε. Σιγά μην είμαι εγώ έκανα. Παιδιά είμαι πρώτη! Παιδιά είμαι πρώτη! Έκανα και πρώτη! Είμαι πρώτη παιδιά! Παιδιά το είδατε, είμαι πρώτη! Τέλεια! Είμαι πρώτη παιδιά! Κοιτάξτε εκεί πέρα πρωτάρα! Παιδιά αυτό ήταν μια θάλασσα! Τι είναι αυτό τώρα! Είμαι πρώτη! Ας παίξουμε καλό round. Είμαι πρώτη! Και αυτό το ρώσα λέει όλα. Intermission. Δεν κατάλαβα. Κατάλαβα τώρα. Για όσοι δεν ξέρω πώς να το εξηγήσω βασικά. Βγαίνει σε ένα... πώς λέγεται. Αφήστε γιατί δεν ξέρω ούτε καν πώς λέγεται αυτό το πράγμα στα ελληνικά. Fashion. Τώρα γράφει fashion. Fashion. Εικόν. Ναι. Άμε να βάλουμε μαλλιά. Να είμαι όμως όμορφα και μαλλιά. Παιδιά, τώρα δεν κατάλαβα. Δεν έχω δει ποτέ σε αυτά τα μαύρα μαλλιά. Μήπως γίνονται. Μην είναι με Robux. Παιδιά, και αυτό είναι ωραίο γι' αυτό. Είπα να δω αν είναι αμάξι. Όσοι το ακούσατε. Παιδιά, δεν είναι Robux. Εντάξει, είναι όμορφο. Τέλειο, οπότε δεν θα τα βάψω, είναι ωραία. Και με τη μία βρήκαμε τα ρούχα των κοριτσιών. Να βάλω αυτά για αυτά. Εγώ λέω να βάλω αυτά. Τι χρώμα θα το κάνουμε μόλ. Ροζ. Παιδιά, θα κάνω εγώ, θα είναι χώρια. Θα τα κάνω έτσι, δεν ξέρω, το θα μου γκριμάβω, γκριζομάβω, να το. Οκ, όμορφο είναι, θα τα αφήσω και τώρα θα βάλουμε φουστάνι, αμασκάνι, για αυτό που θέλουμε, ή μπορεί να μην βάλω φουστάνι. Μπορεί. Τώρα εγώ δεν ξέρω ποιο να βάλω. Έχω κολλήσει σε αυτό και σε αυτό, οπότε θα βάλω αυτό. Μ' αρέσει πια. Παιδιά, και τώρα θα βάλουμε μπλουζάκι. Και λοιπόν παιδιά, τώρα έβαλα και την μπλούζα. Και τώρα πάμε... Πού να πάμε?
Δεν ξέρω που άλλο να πάμε. Δεν έχω δει ολόκληρο το μέρος γιατί το έπαιζα παλιά. Πάρα πολύ παλιά. Πάρα πολύ παλιά. Αν δείτε το κανάλι μου Cookie, είχα το όνομα Cookie εκεί, δεν ξέρω γιατί το έβαλα Cookie, ναι. Και ήμουνα, τα βίντεο μου ήταν χάλια και έχω κάνει πάρα πολύ λίγα. Ήμουν λίγο, δεν ήξερα πώς να φέρω στο YouTube τώρα, ήμουνα πάρα πολύ μικρή. Τι να κάνουμε ρε παιδιά. Τώρα πάμε να βάλουμε... Μας έχει μείνει λίγο, τρίγα. Τρέχα, άλλα τρέχα. Πρόσωπο, παιδιά. Ξεχάσαμε στο επόμενο round να βάλουμε πρόσωπο. Και εκεί ήμουνα πρώτη. Δεν μπορώ άλλο. Δεν μπορώ άλλο. Μια χαρά είναι αυτό. Όχι, δεν είναι. Θα βάλουμε αυτό. Ναι, πανέμορφο είναι αυτό. Εντάξει. Ή τέλος ο χρόνος. Αυτό ήταν το fashion. Αυτό είναι το fashion. Ναι, δεν κατάλαβα. Είναι πρώτη κιόλας. Όποιος κερδίζει πρέπει να βγει πρώτος. Δεν μπορούσα καν. Αυτή η γκρι μαλλιά δεν θα έχει βάσει. Καλύτερα να το έχει βάσει. Θα ήταν καλύτερα. Το skin της. Είμαστε στην Barbie βασικά. Όσοι δεν έχετε δει την Barbie στην Ελευθερινότητα, δεν πειράζει γιατί τώρα βγήκε. Ενώ όχι βγήκε από το φίλικο, βγήκε. Τώρα δεν κατάλαβα, όλοι γίνονται Barbie, όλοι με τα ροζ. Κατάλαβα εμείς τα κορίτσια που μας αρέσει το μόβ και το ροζ. Και τέτοια κορίτσια πράγματα. Τα χώρια αρέσουνε. Αγορίστηκα βέβαια. Το σκάσαν τώρα. Γιατί όλοι έχουν τόπο. Στο πρώτο λέγανε αυτό. Έτσι νόμιζα. Αυτά τα μαλλιά τα βάζουνε αυτοί που λέγονται. Σε άλλη χώρα ζουν αυτοί που έχουν. Είναι τέλεια αυτά τα μαλλιά. Στην αληθινότητα είναι φανταστικά. Αλλά μετά όταν το βγάζεις τέλειωσαμε. Μόνο αυτοί ήμασταν. Όχι. Ετοιμαστείτε να είμαι πρώτη. Που δεν θα είμαι ούτε καν. Το λέω για να βγω. Πόρε φίλοι, το είπα. Δεν βγήκα πρώτη. Δύο αγόρια βγήκαν πρώτη. Εγώ δεν βγήκα όμως. Δεν πειράζει. Εντάξει, δεν πειράζει. Αλλά θυμάμαι που βγήκα στο πρώτο. Ας κάνουμε και άλλο ένα και μετά θα κλείσω. Καταλαβαίνω, είναι πάρα πολύ μακρινό το βίντεο. Δεν πειράζει γιατί έτσι είναι το παιχνίδι πάρα πολύ μεγάλο. Εντάξει. Ας περιμένουμε να περάσει ο χρόνος. Παιδιά, πέρασε! 0. Μπήκαμε και είμαι έτσι πάλι. Γιατί θυμάμαι παλιά ότι ήμασταν έτσι και πρέπει να διαλέξουμε μόνοι μας ό,τι θέλουμε. Αλλά γιατί να είναι. Δεν κατάλαβα. Γιατί. Εντάξει, μια χαρά. Δεν διάβασα. Sprinkles. Εντάξει. Θα βάλω αυτό. Και βέβαια και δεν θα άλλα. Να, αυτά εδώ πέρα που είναι εδώ έτσι είναι λίγο κρατσαν. Είναι πάρα πολύ κρατσανίστα και λίγο σε πονάει νομίζω, έτσι νομίζω. Για όσοι το έχουν κάνει.
Θα ξέρουνε. Όμως εγώ το είδα έτσι και είπα, θα πονάει πολύ νομίζω αυτό το πράγμα. Πάμε στα ρούχα. Και ξέρω ακριβώς που ήταν γιατί μπήκαμε με τη μία στα ρούχα. Με τα μαλλιά μαζί. Μπροστά από τα μαλλιά. Λοιπόν, κορίτσιο. Θα βάλω αυτά εδώ, αλλά κάνουμε εργαζάκι. Τι άλλο, Ελλήνες είμαστε παιδιά, κοριτσάκια μας. Τι να κάνουμε ρε κοριτσάκια. Δεν κλειστείς πόρτες, αλλά δεν είναι ωραίες. Έχουν μπόρτες. Κοιτάξτε πόσο ωραίο φτάνει. Έχει και μοβ και ροζ. Εγώ θα βάλουμε το ροζ. Pink. Pink μόνο. Εντάξει. Το παράκανα. Με το ροζ. Αυτό έχει και μπλούζα, οπότε δεν χρειάζεται. Πάμε κατευθείαν αλλού. Εγώ νομίζω ότι θα το κάνουμε πάρα πολύ. Και μετά ας πάρουμε και κάτι άλλο και μετά περνάει ο χρόνος και είναι 0. Τι να κάνω. Έτσι είναι τα κορίτσια. Αργούνε. Λοιπόν, πάμε για το face. Μέσα εγώ θα νησίσω. Τέλος πάντων. Να αυτό, έτσι είναι. Πίζα. Ποιο να βάλω, φίλε. Εντάξει, το ξέρω κάτι, είναι χάρη. Αυτό το είχα εγώ. Λοιπόν, νομίζω ότι αυτό είναι ωραίο. Ναι. Εμείς είμαστε όχι έτοιμοι. Πρέπει να βάλουμε και... Να, εκεί. Εδώ πρέπει να βάλουμε κάτι glittery. Αυτό θέλω να βάλω. Αυτό είναι λίγο glittery. Αυτό πρέπει να το βάλουμε. Χρειασμό. Γεια. Και πάμε. Ρε φίλε, πού πάω. Στα άλλα πρέπει να πάω. Το είπα ότι θα πάει 0 ο χρόνος. Το είπα. Κοιτάξτε πόσο ο χρόνος μας έμεινε. Και εγώ είμαι σε φάση πρέπει να βάλουμε και κάτι άλλο. Πού να τα βρω τώρα, θα έχει γίνει 0 μέχρι να βγω. Ανάτα! Δεν θα πέρασα έτσι. Και έχουμε. Είσαι αυτό το πράγμα, πάντα εσύ. Ναι, τέλος πάντων. Τι να βάλω. Όπλο εντάξει, όχι, είπαμε glittery. Glitcher. Δεν ξέρω πόσο glittery είμαι. Είμαι χάλια glittery. Ενταστείτε glitcher. Δεν είμαι glitcher. Εντάξει, περίπου glitcher, αλλά εντάξει. Αυτή τη εντάξει, δεν θα κάνω κάτι. Τι θα βάλω, θα περιμένω. Είναι 2 και 1, 0. Ξεκινήσαμε. Παιδιά! Τι είναι χειμώνα! Εδώ λέει sprinkle. Δεν λέει πώς λέγονται. Δεν θυμάμαι, αλλά σίγουρα δεν λέει έτσι. Όχι. Sprinkle λέει, πώς το ξέραν. Επόρ, φίλε. Δεν είναι μόνο. Δεν πειράζει, γεια. Εντάξει, και αυτή περίπου. Εγώ ήμουν σε φάση πρώτη. Μόνο αυτοί ήμασταν. 0 ο χρόνος, αφού είναι 0. Λαγκάρ πρέπει να σου λαγκάρ. Λαγκ.
Δεν πειράζει. Γιατί μου λέει ότι είναι 1 χρόνος. Δεν έχουν κάνει. Αυτό είναι σήμερα 14. Ναι, τώρα τελειώνει. Έτσι λέει. Ή έχει κι άλλο, μου πάρει πλέον. Έχει κι άλλο. Εντάξει. Όχι. Λοιπόν, παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο. Σας άρεσε, βάλτε like, εγγραφή, καμπανάκι, κουντανάκι και για να μην ξεχάσετε ούτε ένα βιντεάκι. Σας παρακαλώ, παιδιά, μόνο like μου κάνετε. Δεν λέω να μου κάνετε like, όμως να μου κάνετε και εγγραφή, σας παρακαλώ. Είμαι πάρα πολύ λίγος. Σας παρακαλώ, κάντε like. Και θα κάνω και part 2. Θα κάνω και part 2 με αυτό. Σας παρακαλώ, κάντε like, εγγραφή. Εντάξει, bye bye. Τι κάνω ρε φίλε, πρέπει να σας κλείσω. Bye.